από λίγο. Κοίτα αυτό εδώ. Το κοίτα Δεν μπορώ να πιστέψω ότι τόση ποσότητα νερού βγαίνει μέσα από τη γη. Τρίφωνα, πρόσεξε με σε πάρει το νερό. Πρόσεξε με σε πάρει το νερό. Αλέξη, θα εντάξει. Προσέξτε. Είναι δυνατό το κάναμε. Τρίφωνα, είσαι εντάξει, χωρίς παπούτσα. Δεν νομίζω να μπορεί να βάσει μέχρι πάνω. Για τράβα. Έχω και τηλέφωνο. Κάτσε το τηλέφωνο, τράβα. Έλα, δεν έχω φάσει. Έχει ο φίλος σου εδώ, κολυμπητής. Πώς είναι βαθύ. Όχι γιατί. Πώς πάρει. Έλα, ορμάτι. Όχι,